Αυτό που είδατε είναι ένα project το οποίο πρέπει να τρέξουμε έως την ημερομηνία του φετινού tuning show. Οπότε το φέρουμε σε μια κατάσταση ώστε να μπορεί να οδηγηθεί. Είναι σασί από καρτ και μοτέρ από δεν έχω ιδέα, πάντως όχι από καρτ. Πάμε να αναπαλαιώσουμε φρένα μπρος-πίσω, να κάνουμε μια ωραία κατανομή του πώς θα φρενάρει αυτό το πράγμα. Στη συνέχεια θα προσπαθήσουμε να αποφύγουμε όλων των ειδών τα υπόλοιπα προβλήματα προσαρμοστικής που θα προκύψουν εδώ πέρα. Συγκεκριμένα αυτή τη στιγμή ασχολούμαι με το σύστημα των φρένων πίσω και την ταγκάνα του φρένου, που λέτε κατέληξα στο να φτιάξω κάτι αποστάτες που θα μπουν ενδιάμεσα από τη βάση του σασί μαζί με μια επέκταση και να στείλει στο πάνω μέρος της ταγκάνας τίκη, ώστε να μπει η επόμενη βάση, όπως βλέπεις, για να μπορέσει να κολλήσει όλη η δαγκάνα πάνω στο δισκόφυλλο. Πω νιώθω σαν εκείνο τον τρελό το Ρώσο τώρα, εδώ πέρα θα αρχίσουν τα μπαμ και τα μπουμ. The series... Όταν είναι να πάρει μπρος αυτό το πράγμα, θα έρθουν διάφοροι εδώ πέρα. Όπως και να έχει, η πατέντα είναι master σε custom κατασκευές. Για πείτε μου κάτι στα σχόλια, ποια είναι τα 3 βασικά εργαλεία του Έλληνα μάστορα. Εννοείται τα χέρια μου θα γίνουν σκατά σε αυτή όλη τη διαδικασία. Δείτε εδώ από κοντά τι ακριβώς έχει υποστεί αυτό το πράγμα. Όπως βλέπετε έβαλα από την κάτω πλευρά που συνδέεται με το σασί μία λάμα πάνω, ώστε να μπορέσω να κρατήσω ένα μέρος της δαγκάνας μου όλη. Και επειδή αυτό είναι για show και πρέπει να το δείξουμε στον κόσμο και να έρχεται να το βλέπει στην έκθεση, εννοείται ότι πρέπει να σκεφτούμε έναν πάρα πολύ ασφαλή τρόπο και λειτουργικό για όλη την πατέντα αυτή. Δεν είναι αυτό που βλέπετε ακόμα. Τελειοποιημένη μορφή στο tuning show. Λοιπόν, εκεί πέρα θα έρθετε να το δείτε, να το χαρείτε, ίσως καθίσετε και μέσα. Από εμάς πολύ kart και πολύ show μαζί με τους SXS εννοείται στο tuning show. Το σύστημα των φρένων δείχνει να λειτουργεί πάρα πολύ καλά. Η βάση φαίνεται να λειτουργεί τέλεια και άψογα και να είναι πάρα πολύ solid. Ενώ τώρα στη συνέχεια έχω να δω λίγο το κεντράρισμα του δίσκου, εάν έχω μεγάλο διάκαινο, που γι' αυτό έψαχνα αυτούς τους αποστάτες ακριβώς. Και εννοείται κάτι μου λέει ότι είμαι εντάξει. Για να δω. Νιώθω ότι γυρνάει τέλεια. Έλα ρε. Λεπτομέρειες που θα δούμε αργότερα για ποιο λόγο δεν κουνιέται εδώ πέρα. No problem. Έτσι να λύνω προβλήματα, να το πούμε αλλιώς. Για να δω. Αυτό κάνετε πως δεν το βλέπετε, σας παρακαλώ. Μπορώ να ανοίξω τρύπα εδώ και να δημιουργήσω ένα κομμάτι έξτρα ακόμα στο σημείο εδώ πέρα. Οπότε κέντραρα και τον δίσκο είμαι έτοιμος να τον στήξω μόνο και μόνο και να δείξω πόσο ελεύθερα μπορεί και να τσουλάει. Να σε φέρω λίγο πιο κοντά για να καταλάβεις τι κάναμε εδώ πέρα. Όπως βλέπεις, εδώ βάλαμε αυτή τη γωνία για να μπορέσει να επικοινωνήσει πάνω στην δομή όλης της δαγκάνας, ώστε να μπορέσει να δουλέψει όλο αυτό το σύστημα και να μην μας φεύγει μπροστά. Δίσκος γυρνάει σχετικά ελεύθερα, διάκαινο στα τακάκια ακριβώς. Μπορώ να συνεχίσω με τη στήριξη και του ψυγείου. Πολλά και διάφορα συμβαίνουν εδώ πέρα και μου αρχίζουν να μου σπάνε τα νεύρα. Και μου φαίνεται θα τα παρατήσω που λέει ο λόγος στη μέση. Μου πέσανε ήδη 2 ροδέλες στο πάτωμα και κάνω την υπομονή μου σιγά σιγά με αυτά. Κάτσε να σου δείξω γιατί δεν υπάρχει θέμα. Ωραία. Λοιπόν, βάση ψυγείου που δένει κάτω εδώ στο σασί με μια πατεντούλα και γάμα για στήριξη της δαγκάνας του φρένου, και νομίζω πως αυτό το project σιγά σιγά θα αρχίσω να το αγαπάω περισσότερο. Οκ, πλέον φτάσαμε στο σημείο, θα βγάλω τη δαγκάνα, μου μένει πλέον να ασχοληθώ
Στη συνέχεια με το σύστημα των φρένων το μπροστά και το αν το πίσω μου σύστημα κλείνει επαρκώς και μπορεί να φρενάρει. Στιγμή της αλήθειας, θα ξεβιδώσω εδώ πέρα, θα ανοίξω τα τακάκια για να δω μέσα τι ακριβώς μου γίνεται. Δεν είναι δεκαράκι. Αυτό σημαίνει ότι είναι το δεκάρι. Κάτι μου λέει ότι εδώ έχει πολύ σκουριά το πράγμα. Αυτό το επεισόδιο τελειώνει εδώ. Σε επόμενο επεισόδιο θα σου δείξω πώς ξεφράκαρα αυτά. Βασικά όχι, δεν θα σου δείξω πώς ξεφράκαρα αυτά. Απλά θα σου δείξω πώς θα σετάρω ξανά όλες τις θέσεις.